Της ελευθέρης, μεγίστη ανάγκη, υπέρ των πραγμάτων εσχήνει. Είναι επιβεβλημένο δηλαδή οι ελεύθεροι να έχουν συναίσθηση ευθύνης για τα πολιτικά πράγματα. Λίγες ημέρες πριν τις αυτοδιοικητικές εκλογές του Οκτωβρίου θα ξεκινήσουν συνεντεύξεις δημάρχων, περιφερειαρχών και άλλων. Έργα που έγιναν ή που δεν έγιναν και στην περίπτωση του ξανά θα γίνουν. Προβλήματα, λύσεις, σκοτάδι, φως, παράπονα, αιτήματα, βλέψεις. Μερικές από τις σκέψεις, λέξεις δηλαδή, που χαρακτηρίζουν όλους όσοι ασχολούνται με τα κοινά, με τα πολιτικά πράγματα. Όλα ήταν προγραμματισμένα λοιπόν μέχρι του «θα κατέβω υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος». Μου το ζήτησε ο δήμαρχος. Παύση. Όπως παύση τη στιγμή του ακούσματος. Ήταν ο Γρηγόρης. Στενός συνεργάτης. Επί 15 και πλέον χρόνια, έχοντας φωτογραφίσει δεκάδες υπουργούς, περιφερειάρχες, δημάρχους για το πόλη και πολιτική και το ePoli.gr. Νέος, δημιουργημένος, πάντα με το χαμόγελο και τώρα υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος Καλιθέας. Με το συνδυασμό του δημάρχου Δημήτρη Κάρναβου, η Καλιθέα αλλάζει. Ένα πρόσωπο δηλαδή που θα ήθελα να μου επιβεβαιώσει αυτό που από την πρώτη στιγμή που το διάβασα, το πίστεψα και το έβαλα βαθιά μέσα μου. Της ελευθέρης μεγίστη ανάγκη υπέρ των πραγμάτων εσχήνει. Δημοσθένης. Καλησπέρα σας κύριε Δημοσίαδη. Καλησπέρα Γρηγόρη. Καλησπέρα Κωνσταντίνε. Είναι μια αληθινή συζήτηση. Σωστά. Να μιλάμε στον ελληνικό. Πάντα. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα ξεκινήσω από το δύσκολο. Έχω γεννηθεί για τα δύσκολα. Σε ημιερώτηση, μια πολύ σωστή απάντηση. Μάλιστα. Πρώτη φορά υποψήφιος σε εκλογές. Σωστά. Φωτογράφος στο επάγγελμα. Ακριβώς. Πιστεύεις ότι θα είσαι στη φωτογραφία των εκλεγμένων? Πιστεύω ότι οι καλυθεάτες και οι καλυθεάτισσες θα πάρουν στα χέρια τους τη φωτογραφική μου μηχανή και θα με φωτογραφίσουν και θα με εκλέξουν. Άρα πιστεύεις δηλαδή πως θα υπάρχει μια στιγμιαία απόφαση, όπως είναι και μια στιγμιαία φωτογραφία, ένα κλικ. Σωστά? Σωστά. Να μείνουμε τώρα λίγο σε αυτό το κλικ, σε αυτή τη φωτογραφία, σε αυτή την απόφαση. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει ένας υποψήφιος? Ποια είναι τα χαρακτηριστικά του Γρηγόρη, ώστε ο καλυθεάτης ή η καλυθεάτισσα να πάρει τη φωτογραφική μηχανή, να κάνει το κλικ, να πάρει την απόφαση? Κοίταξε να δεις Κωνσταντίνε, όπως και στη δουλειά μας, έτσι και για την πόλη μας, θέλει σίγουρα πολύ υπομονή. Πρέπει να μάθεις να ακούς. Ακούς, βλέπεις και προσπαθείς πραγματικά να λύσεις τα προβλήματα. Με βοήθησε πολύ σε αυτό το κομμάτι ο Δήμαρχος όταν με κάλεσε και μου λύσε και εμένα έτσι ένα μεγάλο ζήτημα που είχα για αυτή μου την κίνηση. Γιατί είμαι ένας άνθρωπος που έχω μάθει πραγματικά να βοηθάω πολύ τον κόσμο και να λύνω τα προβλήματά τους. Μ' αρέσει, είναι η χαρά μου. Χαίρομαι γι' αυτό. Αφιερώνω χρόνο. Καμιά φορά ξεχνάω και τη δουλειά μου και βοηθάω όσο μπορώ τους πολίτες, τους φίλους, τους γείτονες να είμαι μπροστά στα προβλήματά τους και να τα λύσουμε με όλη μας την δύναμη που έχουμε πάρει αυτά τα χρόνια από το μαγαζί μας, από τον πατέρα μας. Ο Δήμαρχος μου έδωσε μια λύση στο μυαλό μου ότι κοίταξε να δεις Γρηγόρη, μου είπε, θέλουμε να τα λύσουμε τα προβλήματα, αλλά όλα τα προβλήματα δεν λύνονται. Να γίνει το μέγιστο δυνατό. Ακριβώς. Είναι μεγάλο πράγμα αυτό για τον εαυτό μου, γιατί και εγώ στον εαυτό μου το είχα μέσα περασμένο ότι θα κατέβω και κατευθείαν θα λύσω με ένα μαγικό ραβδί όλα τα προβλήματα. Δεν είναι έτσι. Θέλει πραγματικά πολύ υπομονή. Και πιστεύω ότι με την σωστή παράταξη που έχει φτιάξει ο Δήμαρχός μας, με τους ανθρώπους σωστούς και όλοι εμείς μαζί, πιστεύω ότι μπορούμε να τα λύσουμε. Σιγά σιγά και σταθερά. Άρα από τα βασικά χαρακτηριστικά που πιστεύεις ότι έχεις είναι αυτό της υπομονής. Άρα μπορείς να κάτσεις και να ακούσεις ένα δημότη, όταν πάρεις αυτό το άκουσμα να είναι η δύναμή σου, το πείσμα σου, ώστε να βοηθήσεις και ίσως να προσπαθήσεις να δώσεις τη λύση. Κατάλαβα σωστά? Πολύ σωστά. Θα ήθελα αν μου επιτρέπεις, να πω κάτι. Εγώ σαν Γρηγόρης Μωυσιάδης, έχω κάτι πολύ σημαντικό για τον εαυτό μου, που αυτό το δίνω απλόχερα στον κόσμο, που οι ίδιοι μου το δίνουν. Είναι το χαμόγελό μου.
Το γνωρίζω πολύ καλά. Είναι το χαμόγελό μου. Ξέρω ότι με αυτό σίγουρα δεν θα λύσω τα προβλήματα των ανθρώπων, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα δουν το χαμόγελο της ψυχής μου και ότι θα το κάνω, θα κάνω ό,τι μπορώ. Το χαμόγελο δηλαδή θα είναι η δύναμή τους. Θα είναι η δύναμή τους πραγματικά, και θα δουν ότι σε αυτό το χαμόγελο ο Γρηγόρης δεν θα τους κοροϊδέψει. Δεν θα τους πειθά. Πολύ σημαντικό. Γρηγόρη, θα ήθελα όμως να μου επιτρέψεις και εσύ κάτι. Να αναφερθώ σε ένα πρόσωπο ιδιαίτερα ευαίσθητο για εσένα. Και το γνωρίζω αυτό. Τον πατέρα σου. Από τους παλαιότερους φωτογράφους της πόλης, της Καλιθέας. Σωστά. Ήταν ο λόγος που επέλεξες το επάγγελμά σου. Ήταν το μόνο σίγουρο ότι εγώ όταν γεννήθηκα, λόγω του πατέρα μου θα γινόμουν φωτογράφος και θα φύγω φωτογράφος. Ο πατέρας μου για μένα, Κωνσταντίνε, είναι η οικογένειά μου, δεν το συζητάω, και η μάνα μου, αλλά ο πατέρας μου είναι μεγάλη δύναμη, μεγάλη ευλογία. Ο πατέρας μας... Σημαντική λέξη, ευλογία. Ο πατέρας μας ήταν ηγέτης. Και λέω ήταν γιατί, όπως ξέρεις, έχει φύγει από τη ζωή εδώ και χρόνια, 9 χρόνια, κλείνουμε τα 10. Είναι μεγάλη απώλεια για μένα, γιατί για μένα ήταν ο άνθρωπος που ήθελα να του δείξω τι έχτισε πάνω μου. Είμαι σίγουρος όμως ότι μου έχει δώσει τα καλύτερα από την ψυχή του και εγώ σε αυτά θα πατήσω και θα προοδεύσω και θα το ανταποδώσω. Εγώ είμαι βέβαιος ότι το βλέπει. Να μείνουμε λίγο ακόμα στο κομμάτι αυτό. Στο κομμάτι. Να μείνουμε σε αυτό το συναισθηματικό κομμάτι λίγο ακόμα. Πρόσφυγας από την τέως Σοβιετική Ένωση. Ναι, σωστά. Πόντιος. Πόντι, οι παππούδες μας από την Τραπεζούντα. Πρόσφυγες, φύγανε στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Ο μπαμπάς εκεί γεννήθηκε. Ήρθαν στην Ελλάδα το 1966. Εδώ στην Καλιθέα το 1971 καταφέρανε όλη η οικογένεια, όλη η φαμίλια ενωμένη. Φτιάξαν το φωτογραφείο. Όλη μας η οικογένεια, όλο μας το σόι είναι πάνω στην εικόνα και στον ήχο. Ο πατέρας μου ήταν ο μεγαλύτερος αδερφός. Ήταν αυτός που ήθελε στη χώρα αυτή να έρθουνε. Ήταν η χώρα που μιλάγανε στην πατρίδα, στην Σοβιετική Ένωση, και κλαίγανε για την Ελλάδα. Δεν μπορούσαν να μην έρθουνε. Αποφασίσανε, ήρθανε, χτίσανε, φτιάξανε πράγματα, ενωμένοι. Δημιουργήσανε και μεγάλη οικογένεια, τα 4 μου αδέρφια. Εκπληκτική οικογένεια, αγαπημένη οικογένεια, ενωμένα αδέρφια. Μια μάνα, ο Θεός μας τη χάρισε αυτή τη μάνα, γιατί μας έδωσε τεράστια και πολύτιμη αγάπη. Τι να πω, έχω να λέω για την οικογένειά μου τα καλύτερα. Μας δώσανε ειλικρινά την ψυχή τους για μας. Σε ευχαριστώ πραγματικά για το κλίμα συγκίνησης και θα περάσω παρακάτω, γιατί δεν θέλω περισσότερο να επηρεάσω συναισθηματικά εσένα, αλλά το γεγονός όλη αυτής της πορείας της οικογένειας, ο ελληνισμός ο οποίος έχει έρθει από τη μη πατρίδα ή από μια δεύτερη πατρίδα στη μητέρα πατρίδα στην Ελλάδα, είναι ό,τι πιο σημαντικό στοιχείο έχουμε. Σίγουρα. Και αυτή η παράδοση, αν υπολογίζω πρόχειρα των 55 χρόνων περίπου στην Ελλάδα και περίπου τα 45 χρόνια το φωτογραφείο, σωστά. Δείχνει ότι γνωρίζεις πάρα πολύ καλά τον τόπο, γνωρίζεις πάρα πολύ την Καλιθέα. Κωνσταντίνε, εμείς γεννηθήκαμε στην Καλιθέα, εδώ είναι η βάση μας, εδώ είναι οι φίλοι μας, εδώ είναι τα μαγαζιά που τρώμε, εδώ είναι οι γνωστοί μας, εδώ πάμε και τρώμε, οι πλατείες μας, είναι όλα τόσο όμορφα σε αυτό το χώρο, έχουμε τόσο καλή αγορά, έχουμε τις μεγαλύτερες αγορές που ο κόσμος μπορεί να έρθει και να ψωνίσει. Είναι το διαμάντι μας. Όλη η Αθήνα σχεδόν κατέβαινε στην Καλιθέα για να ψωνίσει. Όλοι έχουμε νούμερο 1 σε συγκοινωνία. Έχουμε λεωφορεία, έχουμε ηλεκτρικό. Ετοιμάζει ο Δήμαρχος, που αυτό πραγματικά είναι του Δήμαρχου
και είναι σημαντικό πράγμα, ετοιμάζει και φέρνει στην Καλιθέα το μετρό. Πάμε στα μεγάλα, πάμε δηλαδή στο κομμάτι παραγωγής έργου του Δημάρχου. Τι να πω, ο Δήμαρχος ειλικρινά, πολλοί κόσμος δεν μπορεί να το καταλάβει, αλλά κάνει ένα τεράστιο έργο και δεν το κάνει και αθόρυβα, γιατί έχει φτιάξει εδώ πέρα στο φυλάδιο το 40 σέλιδο, που εδώ μέσα έχει τα πάντα. Έχει τα πάντα, Κωνσταντίνε. Εδώ πέρα μπορείς να δεις, οποιοσδήποτε Καλιθεάτης μπορεί να δει τα έργα του Δημάρχου. Και αυτά που έχει κάνει και αυτά που έρχονται. Ο Γρηγόρη, αν το ξεφύλιζες εσύ, που είμαι βέβαιος ότι το έχεις ξεφυλίσει, ποιο θα μου χαρακτήριζες το πιο σημαντικό έργο του Δημάρχου? Για μένα το μεγαλύτερο έργο στην πόλη μας θεωρώ ότι είναι το αντιπλημμυρικό έργο. Και δυστυχώς σε μια περίοδο που η Θεσσαλία δοκιμάζεται από τις πλημμύρες, από τις φωνικές πλημμύρες, άρα πόσο περισσότερο δυστυχώς και με αυτόν τον τρόπο αποδεικνύεται αυτό που λες, το πόσο σημαντικά είναι τέτοια θέματα υποδομών, θωράκισης και δίκαια το θέμα των τζιτζιφιών. Κωνσταντίνε μου, είδα αυτές τις μέρες ένα βίντεο από τον ποταμό τον Ελισσό και ειλικρινά τρόμαξα, ερχόντουσαν τα νερά τόσο δυνατά που ειλικρινά νομίζω ότι αυτό το έργο αν δεν υπήρχε θα έχει πλημμυρίσει όχι μόνο οι τζιτζιφιές, ακόμα και το κέντρο. Επειδή γνωρίζω την περιοχή, οι παρακείμενες κατοικίες και πολλές πολυκατοικίες είναι πραγματικά στις όχθες στα 15-20 μέτρα. Δεν μιλάμε για 1 και 1,5 χιλιόμετρο που είδαμε φερρυπίν στη Λάρισα, στα Τρίκαλα. Μιλάμε για μέτρα, για δεκάδες μέτρα από τον Ελισσό. Σωστά, σωστά, ακριβώς. Έχουμε πολλά έργα, ο Δήμαρχος έχει πολλά έργα να αναδείξει. Για μένα... Πέρα από το αντιπλημμυρικό αυτό... Ένα έργο που πραγματικά εγώ το τελευταίο καιρό το θαυμάζω πάρα πολύ είναι η πλατεία Δαβάκη. Κωνσταντίνε μου, έχουν γίνει τεράστια έργα. Αναμόρφωση, φωτισμούς LED, έξυπνα παγκάκια για τον κόσμο, φωτισμός πολύ όμορφος, όργανα που ο κόσμος μπορεί να αθληθεί. Το σημαντικό αυτό είναι ότι η πλατεία Δαβάκη έχει γεμίσει κόσμο. Είχε κόσμο, αλλά τώρα έχει γεμίσει. Πάει ο κόσμος, πάνε τα παιδιά, βλέπεις ο κόσμος, κάθεται παντού, δεν φοβάται. Είναι μεγάλη υπόθεση. Η πλατεία Δαβάκη για μας είναι κάτι μεγάλο έργο για την πόλη. Σίγουρα ένα έργο που ανέφερα και πριν είναι το εμπορικό κέντρο της Καλιθέας, το Open Mall. Το Open Mall που δημιουργείται. Νομίζω ότι πραγματικά αυτή η αναβάθμιση θα ξαναφέρει την Καλιθέα εκεί που έπρεπε να είναι. Στην νούμερο 1 αγορά. Το αξίζουμε. Έχουμε όλα τα μέσα. Αλήθεια σου λέω, νομίζω ότι η Καλιθέα είναι το κέντρο της Αθήνας. Άρα ένας συγκοινωνιακός κόμβος, αλλά ταυτόχρονα με μια εμπορική δύναμη, που αν, όπως και αυτός είναι ο σκοπός ενός Open Mall, όταν θα ενώσει όλη αυτή τη δύναμη, φαντάζομαι θα έχει μια, μην πω εκτόξευση, αλλά μια άνοδο της οικονομίας, της τοπικής κοινωνίας της Καλιθέας. Σίγουρα, σίγουρα, Κωνσταντίνε μου, έχουμε την Πάντιο Σχολή, έχουμε το Χαροκόπιο. Είναι πανεπιστήμια τα οποία τα παιδιά, ο κόσμος θα κυκλοφορούν, θα ψωνίζουν, θα είναι και για τους γονείς που τους στέλνουν από τις επαρχίες, θα έχουν μια ασφάλεια ότι πάνε σε έναν χώρο, σε μια πόλη που τα έχει όλα. Πάρα πολύ σημαντικό. Προβλήματα βλέπεις? Προβλήματα βλέπω και στη ζωή μου και στο μαγαζί μου και στο Δήμο μου. Στο Δήμο θέλω να μιλήσω. Όλα τα προβλήματα είναι αυτό που σου είπα και πριν. Σίγουρα το χαμόγελο δεν θα τα λύσει. Δεν θα τα λύσει σίγουρα, αλλά σίγουρα... Χαμογελάς όμως τώρα. Ναι. Νομίζω ότι ο κόσμος θα βοηθήσει όμως αυτά τα προβλήματα να λυθούν. Και ο ίδιος ο κόσμος χρειάζεται. Εννοείς μεταφέροντας το πρόβλημα, γνωρίζοντας εσάς το πρόβλημα και εσείς με τη σειρά σας να το πάτε στο Δήμαρχο να το λύσετε? Κωνσταντίνε, μόνο έτσι γίνεται. Συμφωνώ. Αν δεν είμαστε ενωμένοι ο ένας με τον άλλον για να λύσουμε το πρόβλημα το οποίο υπάρχει στην πόλη μας, δεν θα καταφέρουμε ποτέ τίποτα. Συμφωνώ απόλυτα και μου φέρνεις στο μυαλό με ένα ρητό: κάθε γνώση που προστίθεται είναι προσθήκη στην ανθρώπινη δύναμη. Όταν παίρνεις τη γνώση από το δημότη, αυτό γίνεται η δύναμή σου. Κοίταξε Κωνσταντίνε, εγώ επειδή η δουλειά μου είναι, όπως ξέρεις, φωτογράφος, για μένα ο καλύτερος κριτής είναι το κοινό. Δεν είναι ούτε ο παραγωγός, ούτε ο σκηνοθέτης, ούτε κανείς. Είναι το κοινό.
Αν το κοινό πραγματικά χειροκροτήσει, ξέρουμε ότι είμαστε σωστοί και ότι έχουμε κάνει καλή δουλειά. Έτσι είναι και για την Καλιθέα. Περιμένω από τους ανθρώπους, τους πολίτες της Καλιθέας, τους Καλιθεάτες, Καλιθεάτισσες, τους τζιτζιφιώτες, γιατί είναι τζιτζιφιώτες, τους αρέσει. Πάντα χαμογελάς όταν αναφέρεις τις τζιτζιφιές. Το παρατήρησα και στο κομμάτι το αντιπλημμυρικό. Τις τζιτζιφιές τις αγαπάω. Ήταν και είναι έτσι ένα σημείο το οποίο συχνάζω πολύ συχνά στα μαγαζιά των φίλων μου που έτσι έχουν ωραίους χώρους εστίασης. Είναι και ένα παραδοσιακό σημείο το οποίο... φεύγεις από την Καλιθέα από ό,τι καταλαβαίνω. Δηλαδή είτε τζιτζιφιές είτε στο κέντρο της Καλιθέας. Κωνσταντίνε, τα χρήματα που βγάζουμε από το φωτογραφείο μας ειλικρινά τα αφήνουμε στην πόλη μας. Μπράβο. Θα κρατήσω τη λέξη που ανέφερες και λογικά φωτογραφία. Και κάπου εδώ πάμε προς το κλείσιμο της συνέντευξης. Αν όχι στο κλείσιμο της συνέντευξης. Ο χρόνος δεν είναι εκείνος πάντα που δοκιμάζει τα πάντα. Ή αν τα δοκιμάζει, αυτή τη στιγμή μας έδειξε πως έχεις πει σε αυτό το χρόνο πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Γιατί ένας επαγγελματίας όπως εσύ αποφάσισες να ασχοληθείς με τα κοινά? Γιατί αποφάσισες να μπεις στη φωτογραφία των εκλεγμένων? Γιατί, Κωνσταντίνη μου, σε μένα δεν υπάρχει δεν μπορώ. Υπάρχει δεν θέλω. Κι εγώ το θέλω. Το μόνο που ζητώ είναι την ευκαιρία για να το αποδείξω. Γρηγόρη, είμαι βέβαιος πως θα την έχεις. Σε ευχαριστώ για την πραγματικά αληθινή συζήτηση. Σου εύχομαι καλή τύχη. Ευχαριστώ, Κωνσταντίνη. Σας ευχαριστώ. Καλό απόγευμα.